Στο σημερινό βίντεο θα παρακολουθήσουμε μια συμπλοκή μεταξύ οδηγών, δυστυχώς ένα φαινόμενο πολύ συνηθισμένο πια στην καθημερινότητά μας, και θα καταλάβουμε πώς ο εγωισμός και η κακώς εννοούμενη υπερηφάνεια μπορούν να στοιχίσουν τη σωματική ακεραιότητα, ίσως και τη ζωή. Η παρεξήγηση έχει ξεκινήσει εκτός κάμερας. Οι νεαροί επιβάτες βγαίνουν από το αυτοκίνητο και πρόκειται να διαπληκτιστούν με τους ποδηλάτες που τώρα φαίνονται να μπαίνουν στο πλάνο. Ενώ οι επιβάτες του αυτοκινήτου κινούνται προς τους ποδηλάτες, βλέπουμε το αυτοκίνητο να κινείται ελαφρώς, που σημαίνει ότι υπάρχει και τρίτος επιβάτης μέσα, στη θέση του οδηγού πλέον, έτοιμος προφανώς για γρήγορη διαφυγή. Όλα τα μέλη της συμπλοκής μεταφέρονται και πάλι εκτός πλάνου για λίγο, όταν ξαφνικά βλέπουμε τους οδηγούς να υποχωρούν, καθώς ο ένας από τους ποδηλάτες εμφανίζεται κρατώντας ένα μεγάλου μήκους μαχαίρι στα χέρια του. Παρατηρούμε πόσο μεγάλο ψυχολογικό αντίκτυπο είχε η θέα του μαχαιριού στους δύο νεαρούς, που υποχώρησαν πολύ γρήγορα και αμέσως άνοιξαν την απόσταση. Σε αυτό το σημείο ένας περαστικός προσπαθεί να ηρεμήσει τα πνεύματα. Ευτυχώς για τους δύο νεαρούς, μοναδικός στόχος του ποδηλάτη από ό,τι φάνηκε ήταν απλά να τους φοβήσει. Εν τέλει όλοι αποχωρούν από το σημείο και ευτυχώς δεν υπήρξαν σωματικές βλάβες. Όταν οι άνθρωποι βρίσκονται μέσα σε ομάδα, συνήθως τείνουν να είναι πιο παράτολμοι και ίσως πιο ανεύθυνοι στη συμπεριφορά τους από ότι όταν είναι μόνοι. Και αυτό διότι αφενός νιώθουν ότι αν συμβεί κάτι επικίνδυνο θα έχουν τη στήριξη των φίλων τους, αφετέρου ίσως να θέλουν και να αποδείξουν κάτι σε αυτούς. Σε κάθε περίπτωση όμως πρέπει να πρεσβεύει η λογική. Ποτέ δεν γνωρίζουμε ποιος και τι είναι αυτός με τον οποίο πάμε να διαπληκτιστούμε. Θα μπορούσε να είναι ένας εσημασμένος εγκληματίας ο οποίος δεν θέλει επαφές με τον νόμο. Θα μπορούσε να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κακή ζωή, κακή ψυχολογία και θα βρει έναν τρόπο να ξεσπάσει. Θα μπορούσε να είναι ένας άνθρωπος με ψυχολογικά προβλήματα που οπλοφορεί. Θα μπορούσε απλά να είναι κάποιος πολύ εγωιστής, ο οποίος δεν κατανοεί τις συνέπειες των πράξεών του. Ποτέ μην εμπλέκεσαι σε μάχη με κίνητρο τον εγωισμό, διότι οι επιπλοκές μπορεί να είναι τεράστιες. Σωματικές βλάβες, η ζωή ή νομικές συνέπειες. Επίσης, θα έχεις πάντα αμφιβολίες για τις πράξεις σου. Είναι ηθικά σωστό αυτό που κάνω? Μήπως θα με μηνύσουν αργότερα? Και γνωρίζουμε πολύ καλά πως όταν κάποιος μάχεται με αμφιβολία στο μυαλό, το πιο πιθανό είναι να χάσει αυτή τη μάχη. Ο υπερβολικός εγωισμός πρέπει να τίθεται υπό έλεγχο. Σκέψου τις αξίες και τα ιδανικά για τα οποία θα άξιζε εσύ να εμπλακείς σε μία μάχη.